Μου λέει τι, της λέω ψωλή. Και γενικότερα κάπως έτσι κύλησε το πράγμα. Γενικότερα μου άρεσε πολύ να τη φυλάω ενώ είχε από πίσω ήλιο και τέτοια. Μου λέει μοιάζεις με το Hate Most. Μοιάζεις πολύ με το Hate Most. Και εγώ τρελάθηκα, δεν ήξερα τι να κάνω. Μου λέει φτύσε ένα ραπ να δω μήπως είσαι ο Hate Most. Και εγώ δεν ήξερα τι να κάνω. Λέω μ' αρέσεις πολύ, όσο σε βλέπω μου σκληραίνει το πουλί και τρελαίνεται αυτή και τα έχει παίξει γενικά και τι λέω εγώ τι είσαι μωρή, μου κάνεις γλυκές. Μπαίνουμε στο Facebook μας, κοιτάμε φωτογραφίες από εδώ, από εκεί. Αυτή μου λέει είναι ωραίες αυτές τις φωτογραφίες, μήπως να κάνω edit, να τις ξανανεβάσω και τρελαίνεται. Τρελαίνεται, δεν ξέρει τι να κάνει. Οπότε εγώ ξανακοιτάω και λέω μήπως είμαι ο Hate Most. Γιατί άμα δεν είμαι ο Hate Most, τότε για ποιο μπούστι λόγο χτυπάω κομμενάκια. Είναι περίεργο. Μπορώ να τραγουδάω λαϊκά, καλή ώρα όπως τώρα. Μπορώ. Το αγαπημένο μου κομμάτι είναι γενικότερα το όσα παίρνει ο άνεμος. Βασικά είναι ταινία. Γενικότερα οι φωτογραφίες μας περιορίζονται σε φωτογραφίες και είμαστε και αναβουνιασμένοι. Σχετικά τώρα με το Anime of Hate Most, θα ήθελα να είμαι ο Άσαρκος ή ο Φορτσάτος ενδεχομένως, καταλαβαίνεις. Είναι περίεργα τα πράγματα γενικότερα σήμερα, δηλαδή μόνο ο Hate Most αξίζει στην Ελλάδα και λίγο Φορτσάτος και ο Θήτης. Ο Θήτης ειδικά, Θήτης μωρό μου, Θήτης. Συμφωνείς όταν λέω Θήτης και λέει αυτή είναι μόνο Θήτης, γουστάρω Θήτη και πάλι Θήτη. Γενικότερα στα παγκάκια μας αρέσει να ακούμε Θήτη και σε αυτό το παγκάκι που ήμασταν εκεί κάποτε να πάρει ο Θήτης. Παιδιά, να ξέρετε ότι εγώ είμαι κατά της φάσης το Ζητανή, γιατί γενικότερα η φάση του Ζητανή είναι μια περίεργη φάση που ούτε η κοπέλα μου δεν θα μπορούσε να τη δεχτεί. Και αυτό είναι πολύ λογικό. Στις φωτογραφίες βλέπετε ξεκάθαρα ότι θα μπορούσα να είμαι Hate Most. Δεν κατανοητά, δεν είναι ο Hate Most. Και εγώ θα ήθελα να είμαι Φορτσάτος. Πες μου μωρό μου, μ' αγαπάς. Αλλά μοιάζει με το Hate Most.